προσπαθούμε να κάνουμε σήμερα είναι να συγκεντρώσουμε φωνές μαθητών από διάφορα σχολεία της χώρας που ζητάνε ένα καλύτερο σχολείο. Κυρίως θα μιλήσουμε για τη βία, για το τι κάναμε στα σχολιά μας, αλλά κυρίως θα κάνουμε προτάσεις εδώ, στο Υπουργείο Παιδείας, στο πιο αρμόδιο Υπουργείο και φορέα της πολιτείας, για το τι μπορεί να κάνουμε στην καθημερινότητά μας, στα σχολιά μας, έτσι ώστε και τη βία, αλλά και όσα πάνε στραβά να τα αντιμετωπίσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Βασικά ερωτήματα είχαμε. Ποιες μορφές βίας εντοπίζουμε? Είμαι θεατής, θύμα ή θήτης? Τι ευθύνη έχει ο κάθε ρόλος? Τι σημαίνει bullying και εκφοβισμός? Συμβαίνει στη μαθητική κοινότητα? Τι κάνει η κοινότητα γι' αυτό? Εμείς τι θα κάνουμε? Αρχικά πήραμε μέρος σε ένα βιωματικό εργαστήριο που είχε να κάνει με την επιθετικότητα και τη διαχείριση του θυμού και συμμετείχαμε σε διάφορες βιωματικές ασκήσεις με τη βοήθεια μιας ψυχολόγου. Τα σχολεία μας βρίσκονται στο Σκοπευτήριο Κεσαριανής και εκεί υπάρχει το κέντρο υγείας του παιδιού. Πολλές φορές έχουμε συμβουλευτεί τους γιατρούς τους οποίους υπάρχουν εκεί και οι καθηγητές έχουν συνεργαστεί με το κέντρο υγείας. Είδαμε βιντεάκια, κάναμε θεατρικά παιχνίδια, καταγράψαμε τα συναισθήματά μας και συζητήσαμε γι' αυτά. Ακόμα πήγαμε μια εκδρομή στα Πομακοχώρια, στην Ξάνθη, όπου ήρθαμε σε επαφή με παιδιά μιας διαφορετικής κουλτούρας και ανταλλάξαμε απόψεις. Σκοπός μας ήταν να ευαισθητοποιήσουμε όλα τα παιδιά και τους συμμαθητές μου, αλλά και αυτά που ήταν στα γύρω σχολεία, να δουν και να καταλάβουν και τις απόψεις των άλλων, να δουν τις πλευρές τους και να καταλάβουν ότι στην ουσία δεν υπήρχε σοβαρός λόγος αυτής της διένεξης και ότι με μια κοινή δράση θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερες σχέσεις. Πόσα παιδιά συμμετείχαν σε αυτό, από το σχολείο? Αυτό ήταν μια εργασία όλου του σχολείου. Όλα τα παιδιά του σχολείου. Και τα παρουσιάσαμε μάλιστα και στο προαύλιο. Το ακούμε αυτό, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν είναι απλώς ένα τμήμα που κάνει μια δράση, αλλά όλα τα παιδιά του σχολείου μπαίνουν στο να πούν τη γνώμη τους για το πώς ονειρεύονται το σχολείο. Μέσα από αυτή τη συζήτηση και τον προβληματισμό μας, συνειδητοποίησαμε ότι η βία μέσα στα σχολεία μεταξύ μαθητών μπορεί να έχει πολλά πρόσωπα, από μία σπρωξιά μέχρι και τη λεκτική βία με κοροϊδευτικά και ειρωνικά σχόλια, ή ακόμη και την απομόνωση των ατόμων από την παρέα. Το χειρότερο όμως και σοβαρότερο είναι όταν αυτά γίνονται κατά εξακολούθηση. Τα προβλήματα αρχίζουν από τη στιγμή που υπάρχουν δύο σχολεία στον ίδιο χώρο. Υπάρχει το πρώτο γυμνάσιο Κεσαριανής και το δεύτερο. Βεβαίως ξέρουμε ότι υπάρχουν όρια σε αυτά τα σχολεία, βεβαίως κανείς δεν τα τηρεί. Εκτός όμως από τους μαθητές οι οποίοι προετοιμάστηκαν για το φαινόμενο της βίας, πολλοί από τους καθηγητές μας παρακολούθησαν σεμινάρια για την πρόληψη και την αντιμετώπιση της βίας. Επομένως, ο ρόλος της ομάδας μας είναι να αποτελεί δομή πρόληψης για τα θέματα της βίας, να δρά με εχημήθεια και να συνεργάζεται με τους καθηγητές οι οποίοι έχουν το ρόλο των καθηγητών εμπιστοσύνης. Αυτή η τρίχρονη εμπειρία μας αξιοποιήθηκε πρόσφατα με τον τρόπο που αντιμετωπίσαμε ένα περιστατικό βίας που συνέβη στο σχολείο μας. Θέλαμε να κάνουμε το κορίτσι να αισθανθεί καλύτερα και όχι να βρούμε την ταυτότητα αυτού που έκανε το Facebook, το ψεύτικο Facebook. Βρέθηκε αυτός ή αυτή? Όχι, δεν βρέθηκε. Μάλιστα. Βρέθηκε από την αστυνομία όμως, εμείς δεν θέλαμε να εμπλακούμε. Θέλω να δείξουμε πως αυτός που έκανε κάτι, να δει πως είναι απέναντι όλο το σχολείο. Το σημαντικό είναι όμως ότι υπήρξε άμεση ενημέρωση της ομάδας μας και συνεργασία με τους καθηγητές για να δοθεί μια λύση. Αυτό συνέβη επειδή έχουμε μια τριετή εκπαίδευση πάνω σε τέτοια θέματα, αλλά και επειδή αποτελείται από μαθητές, εμάς, οι οποίοι δρώντας ως διαμεσολαβητές, καθιστούμε την επικοινωνία των τυχόν θυμάτων με τους καθηγητές αρκετά πιο εύκολη. Έχοντας λοιπόν το σχολείο μας δημιουργήσει ένα περιβάλλον εμπιστοσύνης και ασφάλειας, εχημήθειας και διακριτικότητας, κάθε μαθητής ξέρει που μπορεί να απευθυνθεί αν κάποιο σοβαρό πρόβλημα παρουσιαστεί, ώστε να δοθεί άμεσα μια λύση. Μέσα από τη συζήτηση περιστατικών γνωστών σε όλους μας, εντός της δικής μας σχολικής κοινότητας, διαπιστώσαμε ότι τελικά, όσο καταφεύγουν στη βία, σχεδόν σε καμία περίπτωση δεν έχουν εξαντλήσει τα μέσα της διαμαρτυρίας ή της καταγγελίας του προβλήματος στο σύλλογο των καθηγητών ή ακόμα τουλάχιστον μία προσπάθεια διαλόγου. Καταλάβαμε πως η συζήτηση με τους ανθρώπους τους οποίους είχαμε μια αντιπαράθεση είναι ο καλύτερος τρόπος και πως δεν πρέπει να έχουμε στερεότυπα και προκαταλήψεις.
Γιατί μπορεί, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, άθελά μας, να προσβάλλουμε κάποιον. Τι σημαίνει στην πράξη διαμεσολάβηση, πώς μπορεί να αναπτύσσεται? Λοιπόν, εμείς θα δείξουμε τι κάνουμε στην ομάδα. Φέτος έχουν γίνει 14 διαμεσολαβήσεις. Πήραν μέρος 13 αγόρια και 10 κορίτσια. Τι κάνουμε? Καλωσορίζουμε τους εμπλεκόμενους, τους ενημερώνουμε για τους κανόνες της διαμεσολάβησης, ρωτάμε να μας πούν τα γεγονότα και πώς ένιωσαν, τους καλούμε να προτείνουν λύσεις, καταγράφουμε τις κοινές λύσεις, υπογράφουμε όλη τη συμφωνία, ευχαριστούμε και καλούμε σε νέα κλήτευση. Είναι τα βήματα της διαμεσολάβησης. Σκοπός κάθε διαμεσολάβησης: να καταλάβουμε ποιο είναι το πρόβλημα, να λυθεί το πρόβλημα χωρίς τους μεγάλους, να βρουν οι εμπλεκόμενοι μόνοι τους τη λύση, να φύγουν και οι δύο ευχαριστημένοι. Τι δεν κάνουμε? Δεν κάνουμε δικαστήρια, δεν κάνουμε σχόλια και κριτική σε αυτά που ακούμε, δεν δίνουμε συμβουλές, δεν λέμε σε κανέναν αυτά που ακούσαμε, εκτός αν μάθουμε κάτι επικίνδυνο. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι εδώ πέρα ο Υπουργός, Υφυπουργός, κάποιος να σας ακούσει για αυτά που λέτε και παρουσιάζετε. Αλλά ας πούμε ότι ο δικός μας ο ρόλος, σαν συνήγοροι των δικών σας δικαιωμάτων, είναι να δυναμώσουμε αυτή τη φωνή στα αυτιά τους και να δυναμώσουμε μια συνεργασία που να υποστηριχθούν τα σχολεία που κάνουν τέτοιες εφαρμογές. Δεν είναι εύκολο αυτό που είδαμε από τους συμμαθητές μας να γίνει πράξη. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί εγώ είμαι 3 χρόνια και την πρώτη χρονιά που είχα κάνει μου φαινόταν πολύ δύσκολο. Τελικά όμως λειτουργεί καλά. Ναι. Νομίζεις ότι δηλαδή παρόλο που είναι δύσκολο, επειδή έχετε μια ομάδα που εκπαιδεύεται με αυτούς τους τρόπους, κάτι που δεν είπαμε στα παιδιά που μας ακούνε είναι εκπαιδεύεστε ποια ώρα? Δηλαδή φεύγετε από το μάθημα και πάτε και εκπαιδεύεστε, Σοφία? Μετά το σχόλασμα, 2 με 3. Δηλαδή κάθεστε μετά το σχόλασμα, Κάθε Δευτέρα όμως. κάθε Δευτέρα, κάνετε εκπαίδευση, κάνετε συνεργασία, κάνετε επικοινωνία για το πώς θα μπορείτε να υποστηρίζετε και τους άλλους μαθητές. Παιδιά που τσακωθήκανε, σε ποιον απευθύνονται πρώτα? Σε εσάς ή στον καθηγητή που είναι υπεύθυνος? Σε εμάς. Μετά πηγαίνουμε στον καθηγητή. Ή πηγαίνουμε εμείς οι ίδιοι. Κάποια παιδιά δεν δέχονται να κάνουμε διαμεσολάβηση και κάνουμε μια διαμεσολάβηση μεταξύ μας που δεν γράφουμε κάτι. Άτυπη. Ναι, και κάπως έτσι είναι καλύτερα για τα παιδιά και νιώθουν και πιο άνετα. Και προσπαθούμε να κάνουμε τα παιδιά να μας εμπιστεύονται. Μια και έχετε αναγνωριστεί σε αυτόν τον ρόλο. Και εμάς και τους συντονιστές μας. Εγώ πιστεύω ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ο κάθε διαμεσολαβητής να γνωρίζει τα προσόντα που πρέπει να έχει. Ας πούμε, δεν γίνεται κάποιος διαμεσολαβητής με το ζόρι, πρέπει να το θέλει για να γίνει. Δεν χρειάζεται να εμπλέκεται ή να παίρνει το μέρος κάποιου. Δεν είμαστε εδώ για να δίνουμε συμβουλές. Ούτε είναι αναγκαστικό τα δύο παιδιά να γίνουν φίλοι, αρκεί να μπορούν να συνυπάρχουν στο ίδιο περιβάλλον. Εγώ αυτό που έχω να πω από την εμπειρία μου από τους διαμεσολαβητές είναι ότι αρχίσαμε με την πιο σημαντική δράση, κατά την άποψή μου, να γνωρίσουμε πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να ψυχολογήσουμε και τους άλλους. Γιατί άμα δεν ξέρεις τα προβλήματα τα δικά σου, δεν μπορείς να αναγνωρίσεις τα προβλήματα του αλλού. Επίσης, όπως και προείπε η Αλεξάνδρα, κάναμε ένα συμβόλαιο το οποίο είναι δομικό υλικό για την ομάδα μας, γιατί αν δεν υπάρχει σεβασμός ανάμεσά μας, δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει. Εμείς μέσα από διάφορες άλλες δραστηριότητες και παιχνίδια που παίξαμε, αναπτύξαμε την εμπιστοσύνη μεταξύ μας και δεθήκαμε. Επίσης, κάτι νέο που έχουμε να προτείνουμε και το εφαρμόσαμε στο σχολείο μας ήταν ότι κάναμε διαμεσολάβηση σε ένα ολόκληρο τμήμα. Ένα τμήμα της πρώτης τάξης, το οποίο δημιουργούσε συχνά προβλήματα, δέχτηκε διαμεσολάβηση. Πήραμε 2 ώρες από το σχολικό πρόγραμμα. Κάποια παιδιά από την ομάδα των διαμεσολαβητών μπήκαν μέσα στην τάξη και μέσω ενός θεατρικού, το οποίο παριστάναμε τους διάφορους χαρακτήρες που υπάρχουν μέσα σε μια τάξη, τους δώσαμε να καταλάβουμε το πρόβλημα. Και διαπιστώσανε και οι ίδιοι ότι αυτή η σύγχυση που υπάρχει μέσα στη τάξη λόγω της φασαρίας τους προκαλούσε νεύρα και έπειτα καταλήξανε σε κάποιους όρους που θα εφαρμόσουν
ώστε η κατάσταση μέσα στην τάξη να είναι πιο ήρεμη και έτσι να μπορέσουν όλοι οι μαθητές να κάνουν τη δουλειά τους. Οι καθηγητές τον βλέπουν ως μια μορφή εξουσίας και στην εφηβεία που είμαστε έχουμε την τάση να αντιστεκόμαστε σε κάτι που μας επιβάλλουν. Όμως τους μαθητές τους ακούμε καλύτερα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε και καθηγητές διαμεσολαβητές, οι οποίοι ψηφίστηκαν από τα παιδιά. Βγάλαμε κάποιους. Απλά επειδή δεν υπήρχε καλή συνεννόηση από τους ίδιους τους καθηγητές, δεν προχώρησε τόσο το πρόγραμμα. Επίσης, είδαμε ότι οι καθηγητές, μέσα από αυτό που κάναμε, από την έρευνα και από τη δράση που έχουμε πάρει στο σχολείο για την σχολική βία, είδαμε ότι προβληματίστηκαν και έχουν την αγωνία ώστε να μάθουν και να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο αυτό. Αυτό είναι άλλωστε που ζητάμε από κάθε σχολείο. Δηλαδή, εκτός από την κατασταλτική του δράση, την πρόληψη τέτοιων περιστατικών, με τη σωστή μόρφωση μαθητών αλλά και καθηγητών, κάτι στο οποίο το σχολείο μας έχει εν μέρει επιτύχει. Λέτε, η διαπίστωση είναι ότι η πλατεία της γειτονιάς φέρνει συγκρούσεις στο σχολείο. Θέλετε να μας πείτε λίγο δύο λόγια τι σημαίνει αυτό? Κάποιες φορές έξω από το σχολείο γίνονται κάποιες διαμάχες. Και αυτές, λογικό είναι κάποια παιδιά να τις μεταφέρουν και στο σχολείο και να δημιουργούν εισαγωγικά συμμορίες, οι οποίες και αυτές συγκρούνται μέσα στο σχολείο και δημιουργούν προβλήματα, τα οποία κάποιες φορές είναι και ρατσιστικά. Εγώ το πιστεύω μπορούν να σταματήσουν τη βία μέσα στο σχολείο. Αλλά απ' έξω δεν το πιστεύω πολύ. Δηλαδή για το έξω από το σχολείο υπάρχει ένα ερωτηματικό. Είναι πολύ δύσκολο, όχι. Δεν το πιστεύω. Να μας μεταφέρετε την εμπειρία σας, τι περάσετε, τι κάνετε στο σχολείο σας, να μας μεταφέρετε τις απόψεις σας, τι θέλετε, τι ζητάτε από την πολιτεία, από εμάς τους μεγάλους, για ένα καλύτερο σχολείο, να μας βοηθήσετε να καταλάβουμε αν αυτό που κάνετε στο σχολείο σας μπορεί να μεταφερθεί. Μπορούμε να αντιγράψουμε ή να πάρουμε ιδέες για να κάνουμε τέτοια πράγματα και σε άλλα σχολεία. Θέλουμε να προσεγγίζεται η γνώση στο σχολείο και με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, θα πρέπει να υπάρχει ένα θέατρο, ραδιοφωνικές εκπομπές, συνταγές, δημιουργία ιστοσελίδας, εφημερίδα, ταινία, μουσική αλλά και τραγούδι. Και θα θέλαμε να υπάρχει ψυχολογική υποστήριξη για όλους. Οι μαθητές οι οποίοι έχουν κοινά ενδιαφέροντα όπως το θέατρο, η μουσική ή άλλα ενδιαφέροντα θα μπορούσαν να κάνουν ομάδες ανεξαρτήτως ηλικίας ή τάξης, ώστε να έρθουν πιο κοντά μεταξύ τους. Επειδή το σχολείο μας αποτελείται και από γυμνάσιο και από λύκειο, δηλαδή μοιραζόμαστε τους ίδιους χώρους μαθητές από πρώτη γυμνασίου έως τρίτη λυκείου, θα μπορούσαν κάποιοι μεγαλύτεροι μαθητές να αναλάβουν την ένταξη των μικρότερων μαθητών στο σχολείο. Δηλαδή να τους βοηθήσουν να νιώσουν καλύτερα στο νέο περιβάλλον. Στο σχολείο μας ήδη υπάρχει αυτό. Έχουμε τη δημιουργία μουσικών συνόλων, οι οποίοι είναι μπάντες και έχουν κοινό σκοπό, όπως μια εκδήλωση ή διάφορα event. Αυτό βοήθησε στο σχολείο μας να μην υπάρχει σχεδόν καθόλου δείγμα σχολικού εκφοβισμού. Η επόμενη μας κίνηση που θα κάνουμε ως ομάδα είναι το Θέατρο Φόρουμ. Είναι η ιστορία ενός κοριτσιού με τραγικό τέλος που βιώνει τον αποκλεισμό και την επιθετική συμπεριφορά των συμμαθητών της. Το κοινό έχει την ευκαιρία να πάρει μέρος στην παράσταση, μπαίνοντας όποιος θέλει στη θέση του κοριτσιού και αν θέλει να αλλάξει την πλοκή της ώστε το κορίτσι να σωθεί. Πραγματικά ποτέ δεν πιστέψαμε ότι θα μπορούσε το θέατρο να φέρει τέτοια αποτελέσματα και να λειτουργήσει τόσο αποτελεσματικά αν συνδεθεί με τη μάθηση. Ήταν κάτι το συμμετοχικό, το αλληλεπιδραστικό και το γεγονός ότι παρεμβαίναμε στα δρόμενα, ότι συμμετείχαμε
και ότι παίρναμε τη θέση του πρωταγωνιστή, του καταπιεζόμενου και προτείναμε έμπρακτα εναλλακτικούς τρόπους, μας βοήθησε να εφαρμόσουμε όλο εκείνο το θεωρητικό κομμάτι που είχαμε δουλέψει. Ήταν μια βιωματική προσέγγιση, όπου συνδύαζε θεωρία και πράξη και επειδή το απολαύσαμε, αποφασίσαμε να το μεταδώσουμε και σε εσάς και να το παρουσιάσουμε στην υπόλοιπη σχολική κοινότητα. Η τέχνη κρατάει με ηγετικό φακό. Μπορεί να μιλήσει για τις αγωνίες μας, τα όνειρά μας, τις ανάγκες μας με τρόπο που θα ακουστούν περισσότερο. Αυτό επιτυχάνεται παίζοντας ρόλους, γυρνώντας ταινίες. Στην ταινία μας σχίζεται το σχολικό σενάριο. Πραγματευόμαστε τη βία στο σχολείο παλιά και τώρα. Ο Ελίτης είπε ότι όπου υπάρχει τάξη, μυρίζει ανθρώπινο κρέας. Εμείς λέμε ότι ίσως σήμερα, περισσότερο από ποτέ, μυρίζει όχι μόνο το δικό μας, αλλά και το κρέας του δασκάλου. Όμως δεν θέλουμε να μυρίζει το κρέας κανενός, γι' αυτό δάσκαλε κάνε κάτι. Προτείνουμε να ξεκινάει η σχολική χρονιά με συζητήσεις για το πώς θα γίνεται το μάθημα, να βρίσκουμε το μαθησιακό προφίλ μας και να μας προτείνουν τεχνικές διαβάσματος, να εντοπίζουμε τις ευφυΐες μας αλλά και τα ενδιαφέροντά μας. Και θέλουμε το σχολείο να αλλάξει. Πώς αλλάζει το κλίμα του σχολείου, με νοιάζει πάρα πολύ να το ακούσω αυτό από εσάς. Το κλίμα του σχολείου άλλαξε γιατί τα παιδιά ήρθαν πιο κοντά με τους καθηγητές και είχαμε κάποια απόσταση στην αρχή. Όταν τώρα τους βλέπουμε πιο φιλικά, ότι και εμείς τα παιδιά ήρθαμε κοντά μεταξύ μας. Ναι, ότι έτσι περιοριστήκαν και οι καυγάδες που γινόντουσαν, αφού ήρθαν πιο κοντά. Αν δεν αλλάξει και δεν δείξει ότι τους φροντίζει όλους σαν ξεχωριστές προσωπικότητες, ο θυμός θα ψάχνει πάντα να βρει εκτόνωση και ο δικός μας αλλά και των καθηγητών μας. Δεν είναι θέμα δικό μου, δικό σου, δικό του. Είναι θέμα όλων των σχολείων, όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας. Και εμείς, οι μαθητές, πρέπει να δραστηριοποιηθούμε, να αφυπνίσουμε τον κόσμο και να τους σηκώσουμε από τις καρέκλες τους. Θα ήθελα να ευαισθητοποιηθούν και άλλα σχολεία στην Ελλάδα και να μπορέσουν οι μαθητές και οι καθηγητές να έχουν καλύτερη επαφή μεταξύ τους και να εμπιστεύονται τα παιδιά τους καθηγητές. Λοιπόν, ευαισθητοποίηση, εμπιστοσύνη, επαφή. Περιμένετε λοιπόν το βαλιτσάκι σας να έχει 3 λέξεις δυνατές: ευαισθητοποίηση, εμπιστοσύνη, επαφή. Τι ακούσαμε σήμερα? Ακούσαμε ότι βία υπάρχει παντού. Ιδιαίτερα, όπως μας είπαν τα παιδιά από την Κεσαριανή, όταν υπάρχουν 2 σχολεία και είμαστε στον ίδιο χώρο ή κάποιο άλλο σχολείο είπε 2 τάξεις ή είμαστε περισσότεροι του ενός, θα παραχθεί και βία. Είναι σίγουρο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην παραχθεί. Όπως μας είπαν άλλωστε και τα παιδιά από το Γέρακα, υπάρχει και στις πλατείες και δεν υπάρχει περίπτωση το σχολείο να είναι ένα θερμοκήπιο που μέσα δεν θα υπάρχει βία και γύρω-γύρω θα γίνεται της καημένης. Άρα, το ερώτημά μας δεν είναι μια κοινωνία που δεν υπάρχει καθόλου βία, αλλά πώς τη διαχειριζόμαστε, πώς την αντιμετωπίζουμε. Η βία έχει αποτέλεσμα όσο οι υπόλοιποι δίνουμε αυτό το περιθώριο. Κοιτάξτε να δείτε ένα σχόλιο στο Facebook, ένα στις τουαλέτες, ένα σχόλιο στο προαύλιο πριν την ηλεκτρονική μορφή, ένα σούσουρο, έχει σημασία όσο του δίνουμε σημασία εμείς. Αυτή τη βία που παράγεται όταν είμαστε περισσότεροι του ενός, μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε μόνο με το να μιλήσουμε, με το να διαλεχθούμε, με το διάλογο, με το να την κάνουμε λόγο, με το να την κάνουμε τέχνη, όπως μας είπανε πάρα πολλά σχολεία για το μουσικό και άλλα σε θεατρικά, με το να την κάνουμε συζήτηση, όπως είπανε πάρα πολλά σχολεία που δουλεύουν είτε τους διαμεσολαβητές είτε άλλου τύπου πράγματα. Με τη δημοκρατία, θα έλεγα, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Με το να μιλάμε. Έλεγε ο Φρόιντ, ο ανθρώπινος πολιτισμός άρχισε από τη στιγμή που κάποιος πρωτόγονος αντί να πετάξει μια πέτρα, πέταξε μια βρισιά. Γιατί ακόμα και η βρισιά είναι κάτι καλύτερο από την πέτρα. Είναι μια πρόοδος. Αυτή λοιπόν την επεξεργασία, την νοητική, πρέπει να την αρχίσουμε όλοι από μόνοι μας. Εμπιστοσύνη. Χρειάζεται να πιστέψουμε στον άλλον, να πιστέψουμε στη δυνατότητα της αλλαγής. Γιατί τότε όντως, όπως μας είπανε τα παιδιά από τα Δεμένικα, δεν θα σηκωθούμε από τον καναπέ. Χρειάζεται να πιστέψουμε ότι όντως μπορούμε να κάνουμε μια αλλαγή στη ζωή μας. Ότι αυτή η αλλαγή είναι δυνατόν να υπάρξει και να λάβει χώρα. Πρέπει να κάνουμε διάφορες δράσεις όχι για τα παιδιά, αλλά με τα παιδιά. Από μόνα τους είναι μια δύναμη αλλαγής της ζωής τους και του ευρύτερου χώρου
μέσα στον οποίο ζουν. Δεν είναι ένα λιγότερο υποκείμενο από έναν οποιονδήποτε άλλον. Άρα είναι ένας φορέας που πρέπει να ενεργοποιηθεί. Σωστά οι ευθύνες πολιτείες, οι καθηγητές, πρέπει όλοι εμείς, οι φορείς, οι επαγγελματίες να συνδράμουμε, να συμμετέχουμε, αλλά πρέπει να σηκωθούμε εμείς και να αρθρώσουμε ένα άλλο πρότυπο απέναντι σε αυτό που μπορεί να ισχύει, που είναι ότι τις διαφορές, τα προβλήματά μας τα λύνουμε με τη βία και να το φτιάξουμε με τα χεράκια μας και το μυαλό μας. Η δημιουργικότητα μπορεί να είναι το αντίδοτο στην καταστρεπτικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πούμε μια τελευταία μαντινάδα. Λοιπόν, είναι αυτά τα λόγια για να πει του βάμου το σχολείο, να λέτε στις χαρές το ναι και στις καημούς αντίο.